Το δείχνουμε για τρεις. Ωραία. Θα μπερδευτείς την αλλαγή γεμιστή μέσα όταν θα μπει. Να, γιατί δεν θα την αλλάξει έξω, την αλλάξει μέσα. Α, μέσα θα γίνει το λούμπου. Τα ώρα θα περάσει το τεστ, θα κάνει, θα είναι τόσο κοντινή που δεν μπορεί να κάνει αλλαγή εκεί. Μένει να δούμε αν θα παληθευτείς. Και άλλο να ρίχνει το κοντινό. Εντάξει, μετά πάει να το πάρει εκεί, δεν γίνεται. Καλά, αυτό με το δεύτερο θα το κάνω. Τέλει, τι κάνεις, καλά είσαι? Πάμε. Θες να παίξεις κι εσύ? Καρούλη. Θα δούμε. Noted, make ready. Όχι, εκεί το βλέπεις, εκεί το βλέπεις, ολόκληρο καθαρά. Εγώ εκεί θα αφήσω, εκεί θα κάνω. Are you ready? Stand by. Πολύ καλός. Time 15:43. Πολύ καλό.